Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή 25 Μαΐου του 2024. Επιστρέψαμε στην έδρα μας όπως βλέπετε. Έχουμε ένα δυνατό δελτίο απόψε. Θα ξεκινήσουμε με μία είδηση που πρέπει να προβληματίσει όχι τους πολίτες, αυτούς που παίρνουν αποφάσεις παρόλες τις προειδοποιήσεις που δέχονται. Τέλος πάντων, είναι γεγονός ότι ο Ερντογάν έχει ασκήσει βία σε ανθρώπους οι οποίοι με τον έναν ή τον άλλο τρόπο ενεπλάκησαν σε αυτό το δίκτυο του Γκουλέν, οι περισσότεροι από αυτούς χωρίς να έχουν υπόψη τους τι σημαίνει Γκουλέν, και ούτε να συμμετέχουν φυσικά σε κινήσεις εναντίον του Ερντογάν, ούτε και στο λεγόμενο πραξικόπημα. Για παράδειγμα, το δίκτυο Γκουλέν είχε όχι δεκάδες, εκατοντάδες σχολεία πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας, τριτοβάθμιας εκπαίδευσης σε όλη την Τουρκία. Όποιος έστελνε το παιδί του εκεί δεν ήταν απαραίτητα μέλος του δικτύου Γκουλέν, γιατί όντως τα σχολεία αυτά, θυμάμαι ότι από τη δεκαετία του 90 στη Σμύρνη είχαν ένα λύκειο, ήταν το καλύτερο στο νομό. Όποιος το έστελνε εκεί λοιπόν δεν ήταν το κυριότερο, όμως είχαν κάνει μια τράπεζα. Την τράπεζα αυτή την άδεια την έδωσε ο ίδιος ο Ερντογάν, η Asia Bank νομίζω, και εκεί όποιος έβαλε τα λεφτά του εκεί στη συνέχεια διώχθηκε, ιδιαίτερα αν ήταν υπάλληλος ή ξέρω εγώ σε κάποια υπηρεσία. Πολλοί από αυτούς τους ανθρώπους λοιπόν, για να γλιτώσουν το ξύλο, τους βιασμούς και τη φυλακή, έφυγαν στην Ευρώπη, κάποιοι ήρθαν και στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα σε ανθρώπους που παραδοσιακά, που όντως έχουν πρόβλημα, ιδιαίτερα όταν είναι η γειτονική χώρα, εκεί νομίζω οφείλεις από το διεθνές δίκαιο να αναγνωρίσεις καθεστώς ασύλου. Όμως είχα δεχθεί προσωπικά προειδοποιήσεις, έντονες προειδοποιήσεις. Τι είναι αυτά που κάνετε? Ξέρετε ποιους βάζετε στη χώρα σας? Ξέρετε τι είναι αυτοί? Ξέρετε πόσο επικίνδυνοι είναι αυτοί? Τέλος πάντων, εγώ μοιράστηκα αυτές τις ανησυχίες φίλων μας από τη γειτονική χώρα με ανθρώπους που είτε πολιτικούς είτε υπηρεσιακούς παράγοντες. Ότι κοιτάξτε, έχουμε τέτοιες προειδοποιήσεις. Τι έγινε σήμερα, ξέρετε? Στο Όρος Εγάλεο υπάρχει ένα οπλικό σύστημα που είναι κρίσιμο για την άμυνα της Αττικής. Και στο Όρος Εγάλεο έχει και δάσος. Εντάξει, ξεκινάει από το Γαϊδάρι και τα λοιπά. Εκεί λοιπόν μπήκε φωτιά και συνελήφθη 33χρονος Τούρκος με άσυλο λόγω, όπως ομολόγησε, συμμετοχή σου στο δίκτυο Γκουλέν, να βάζει φωτιά εκεί. Να σας πω κάτι. Αυτό σηκώνει πεντάκι σισόβια. Αφήστε τι λέει ο ποινικός κώδικας. Επί της ουσίας, εάν με αυτό που επιχειρείς να κάνεις καταρχάς, είναι προφανές τώρα. Άσε τα λόγια και τα χάδια και τα τέτοια πιασίματα. Είναι προφανές η Τουρκία τι θέλει. Όταν σου βάζει το κόμμα με τους πράκτορές της να λέει, να βάζει μία γυναίκα που δεν είναι μουσουλμάνα, είναι Αριδαία, λέει σε αυτές τις εκλογές οι Τούρκοι ψηφίζουν Τούρκους και οι Μακεδόνες Μακεδόνους, αυτό είναι επιθετική πράξη. Είναι επιθετική πράξη και κάνουν τις πάπιες στην κυβέρνηση με αυτά που έχουν επιτρέψει να γίνονται εις βάρος των εθνικών μας συμφερόντων. Τώρα λοιπόν μας βγήκε το παραμύθι με τον 33χρονο. Τι έχετε να πείτε, κύριοι? Τι έχετε να πείτε για τις προειδοποιήσεις που δεχτήκατε? Τι είναι αυτά που κάνετε? Τι φέρατε μέσα στην Ελλάδα?
δούριους ύπους, να καταστρέψουμε την Αττική δηλαδή. Επαναλαμβάνω, με βάση τη βαρύτητα της που έχει και της σημασίας, της εθνικής σημασίας που έχει αυτή η πράξη, να αποστερήσεις δηλαδή την Αττική, την Αθήνα. Και τι άλλο προστατεύεται? Για κοιτάξτε στο χάρτη το Όρος Εγάλιο. Τι πρέπει να γίνει τώρα? Μήπως πρέπει να τιμωρηθούν και αυτοί που του δώσαν άσυλο? Για να μην σας πω τι γίνεται και στο κυκλώματα με το άσυλο, αφήστε τώρα, δεν. Αφήστε. Τέλος πάντων. Δεν είναι και σωστό να το κάνω. Θα γίνει ζημιά, πιο πολύ ζημιά παρά... Τέλος πάντων. Δέχθηκα ένα σημείωμα από έναν που φοιτησε στο Πανεπιστήμιο του Αριστοτέλειου στη Θεσσαλονίκη. Για το κόμμα που αυτό αποκαλείται ότι είναι Τούρκοι, λέει οι Τούρκοι ψηφίζουν Τούρκους, Μακεδόνες. Ένα από τα πρόσωπα που ήταν στην Αριδαία, μου το έστειλε ο φοιτητής, επωνύμως, και λέει μπορεί να το γράψεις κιόλας και το όνομά μου, δεν θέλω να το κάνω. Ένας από αυτούς, λέει, φοιτούσε στην ιατρική στη Θεσσαλονίκη. Και σε συζητήσεις που έκανα μαζί του, για το αν είναι Τούρκος ή όχι, με κλάματα έλεγε, όχι, εμείς είμαστε Πομάκοι. Το συγκεκριμένο άτομο έλεγε συγκεκριμένα, η μάνα μου λέει, καθαρίζει σκάλες, είμαστε Πομάκοι, εμείς δεν θέλουμε καμία σχέση με αυτούς, με τους Τούρκους. Το συγκεκριμένο άτομο λοιπόν μπήκε στην ιατρική κατ' εξαίρεση από το ελληνικό κράτος, το αναγνώρισε αυτό το ελληνικό κράτος, έπαιρνε υποτροφία και ζούσε, μου είπε, σε α κατηγορίας φοιτητική εστία. Τώρα δεν ξέρω τι κατηγορίες έχει, έτσι μου είπε ο φοιτητής. Όσο λοιπόν ήταν το ελληνικό κράτος που τον έβαλε στην ιατρική, τον έκανε γιατρό, τον πλήρωνε να σπουδάσει, του δώνε και εστία για να μένει ο κύριος, μόλις έγινε γιατρός, φαίνεται ήρθαν τα χοντρά πακέτα και τώρα πρωταγωνιστής. Αυτός που έλεγε ότι εμείς δεν είμαι Τούρκος, τώρα συμμετέχει σε ένα κόμμα όπου έχει ως στόχο να αποσπάσει τη Δυτική Θράκη, να την πάει στην... Και αυτό ο Άριος Πάγος του έδωσε άδεια να συμμετάσχει στις εκλογές. Εντάξει, κρατήστε το και αυτό για τον τύπο αυτόν. Δεν λέω το όνομά του να μην το στοχοποιήσουμε, υπάρχει τίποτα και θα έχουμε και μπερδέματα μας πούνε ότι εσύ τον στοχοποίησες. Εγώ είπα πραγματικά γεγονότα. Λοιπόν, αυτά το πρώτο θέμα. Ελπίζω αυτοί οι οποίοι πήραν την απόφαση, εγώ ξέρω και κάτω από... δεν ήταν δικιά τους απόφαση, απ' έξω τους ήρθε η αντολή. Δίνετε άδεια τέτοια άσυλο σε αυτούς. Απ' έξω τους ήρθε για λόγους δικούς τους. Όμως δεν κινδυνεύουν οι απ' έξω, εμείς κινδυνεύουμε. Εμείς κινδυνεύουμε και πάρτε την πυρκαγιά στο Εγάλιο. Λοιπόν, σας υποσχέθηκα να πούμε κάτι για τη μάχη της Κρήτης, που είναι μια σημαντική μάχη και καθαρά από επιχειρησιακής πλευράς ήταν η μεγαλύτερη αεραποβατική επιχείρηση στην ιστορία των πολέμων και η μοναδική με την οποία κατελήφθηκε μείζον στόχος. Μόνο με δεν έχει ξαναγίνει αυτό. Αεροποβατική είναι αυτοί που πέφτουν άλλοι εξπεδιστές. Μπορεί να υπάρξουν, να έχουμε ένα αεροπρογεφύρωμα, να πέσουν οι εξπεδιστές όπως έγινε στην Κύπρο, αλλά να ακολουθήσουν άλλες δυνάμεις και να καταληφθεί ο στόχος. Εξ ολοκλήρου με αεροποβατική επιχείρηση δεν έχει ξαναγίνει. Για να δούμε λίγο ορισμένα στοιχεία από τη μάχη αυτή. Έχει ενδιαφέροντα στοιχεία. Καταρχάς, οι Γερμανοί ήρθαν στην Αθήνα στις 27 Απριλίου. Αρχές Απριλίου, 6 Απριλίου νομίζω μπήκαν, χτύπησαν στα οχυρά Μεταξά. Μετά από έναν τρίμερο αγώνα νομίζω παρακάμφθηκαν στην ουσία γιατί είχαν μπει από τον άξονα του Αξιού
οπότε τους δόθηκε εντολή τα οχυρά να παραδοθούν και στη συνέχεια 27 Απριλίου ήρθαν εδώ. Εν τω μεταξύ η ελληνική κυβέρνηση 2-3 μέρες πριν έρθουν οι Γερμανοί στην Αθήνα, στις 23 Απριλίου μεταστάθμευσε στην Κρήτη. Πρωθυπουργός τότε ο Εμμανουήλ Τσουδερός, βασιλιάς ο Γεώργιος ο Δεύτερος. Εκεί λοιπόν αποφασίσαμε να αμυνθούμε πλέον στην Κρήτη. Στην Κρήτη είχαμε κάποια συντάγματα εκεί, είχαμε και αγγλικές δυνάμεις και Νεοζηλανδοί, της Μεγάλης Βρετανίας δηλαδή, και εκεί αποφασίστηκε να γίνει η άμυνα. Οι Γερμανοί εφάρμοσαν το σχέδιο Ερμής, έτσι το ονόμασαν. Ήταν κρίσιμος ο έλεγχος της Κρήτης, διότι αυτός θα διευκόλυνε στη συνέχεια τις επιχειρήσεις στην Αφρική. Για να δούμε λοιπόν τι έγινε. Η μάχη της Κρήτης ξεκίνησε στις 20 Μαΐου του 1941. Ονομάστηκε, όπως είπαμε, επιχείρηση Ερμής και διήρκησε ως την 1η Ιουνίου. Οπότε κατελήφθη το νησί και το εγκατέλειψαν οι Άγγλοι και οι Ζηλανδοί όσοι δεν συνελήφθησαν ως εχμάλωτοι και έκτοτε ήταν υπογερμανική κατοχή μέχρι την απελευθέρωση. Όσον αφορά, είπαμε, το χαρακτήρα της επιχείρησης είναι μοναδική, όπου ο αντικειμενικός σκοπός κατελήφθη εξ ολοκλήρου από αέρος, έτσι, μοναδική. Επίσης η μάχη θεωρείται πολύ σημαντική για τους και για την στρατιωτική ιστορία της χώρας, διότι πέραν της άμυνας των δυνάμεων είτε των ελληνικών συνταγμάτων είτε των Άγγλων και των Νεοζηλανδών, εκεί υπήρχαν και κάποιες λανθασμένες επιλογές των Νεοζηλανδών, ότι είχαμε ενεργό συμμετοχή των πολιτών, ανδρών και γυναικών, εναντίον των Γερμανών αλεξιωτιστών. Και αυτό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Οι πολίτες δηλαδή, οι πολίτες οπλίτες, χωρίς να τους έχει διδάξει κανείς, χωρίς να προβλέπεται από κανένα εγχειρίδιο, αυτοί έκαναν πράξη, οι γενναίοι κριτικοί, είτε με αυτοσχέδια όπλα ή ακόμα και με τις κατσούνες. Καλά, τι κατσούνες μου έφεραν οι κριτικοί όταν υπηρετούσα στο Μεγάλο Πεύκο, έχω ολόκληρη συλλογή με κατσούνες. Τώρα έχω μάθει ότι απαγορεύεται να διακινούνται οι κατσούνες, γιατί κόβουν συγκεκριμένα δέντρα τα οποία σιγά σιγά εκλείπουν από τα λευκά όρη. Εν πάση περιπτώσει, να δούμε πώς εξελίχθηκε, αφού τονίσουμε και πάλι την παλαϊκή άμυνα, τη γενναιότητα που επέδειξαν οι πολίτες, οι ίδιοι οι πολίτες, οι απλοί πολίτες, όταν είδαν ότι μια ξένη δύναμη ήρθε να καταλάβει τη γη τους και την πατρίδα τους. Πρωί της 20ης Μαΐου, σφοδρός βομβαρδισμός από αεροσκάφη, είτε με βόμβες είτε και με τα πολυβόλα της Λουτβάφε, έβαλαν ως στόχο να καταλάβουν τη Δυτική Κρήτη και στη συνέχεια να επεκτείνουν την κατάληψη της Κρήτης και προς Ανατολάς. Όντως κτύπησαν στη Δυτική Κρήτη και έβαλαν ως στόχο να ελέγξουν το αεροδρόμιο του Μάλεμε και αυτό να το χρησιμοποιήσουν, να το καταλάβουν με αλεξιπτωτιστές, με αεροπρογεφύρωμα, στη συνέχεια να κατεβαίνουν αεροπλάνα εκεί, να ξεφορτώνουν κόσμο, υλικά και να μπορέσει να συνεχίσει η επιχείρηση. Και όντως κατάφεραν να πάρουν το Μάλεμε, όμως οι ελληνοβρετανικές δυνάμεις κτυπούσαν και στο Μάλεμε και στην περιοχή που είχαν δημιουργήσει το αεροπρογεφύρωμα, προσπαθώντας να εξαλείψουν το αεροπρογεφύρωμα και να ανακτήσουν τον έλεγχο του Μάλεμε. Οι Γερμανοί, παρά τις σοβαρές απώλειες, κατάφεραν να σταθεροποιηθούν στην περιοχή των φυλακών της Αγιάς
όπου απέκρουσαν αντεπίθεση που δέχθηκαν από ένα νεοζηλανδικό τάγμα. Έκαναν επίθεση για κατάληψη της Σούδας και των Χανίων. Η Γερμανία απέτυχε με μεγάλες απώλειες για τους αλεξιπτωτιστές και ανάγκασαν τους Γερμανούς να επιστρέψουν και να περιχαρακώσουν την περιοχή της Αγιάς για την περίπτωση που θα δεχόταν βραδινή επίθεση από τους Βρετανούς. Την άλλη μέρα το πρωί, γερμανικό μεταγωγικό 6 ώρα το πρωί προσγειώθηκε στο Μάλεμε κάτω από τα πυρά των συμμάχων. Ήθελαν να παραλάβουν τον στρατηγό Μάιντλ, ο οποίος είχε πέσει με αλεξίπτωτο, αλλά είχε τραυματιστεί και έπρεπε να γίνει η μεταγωγή του. Το 6ο ελληνικό σύνταγμα αναδιοργανώθηκε στον Γαλατά. Το 8ο απέκρουσε γερμανική επίθεση. Αντεπιτέθηκε και διασκόρπισε τα εχθρικά τμήματα, εχμαλωτίζοντας τραυματίες Γερμανούς. Οι Γερμανοί εγκαταστάθηκαν στο λόφο 107 που δεσπόζει στο Μάλεμε, έχω πάει εκεί, μετά την απροσδόκητη και αδικαιολόγητη εγκατάλειψη του υψώματος από τους Νεοζηλανδούς, η οποία αυτή αποχώρηση των Νεοζηλανδών πιθανόν λέμε να επηρέασε και την τελική κατάληξη της μάχης της Κρήτης. Το απόγευμα της ίδιας μέρας, στις 18:00, γερμανικά μεταγωγικά Junker άρχισαν να προσγειώνονται κάτω από τα πυρά των συμμάχων στο αεροδρόμιο του Μάλεμε, άλλα εκεί, άλλα ακόμα και σε χωράφια, άλλα προθαλασσώνονταν φλεγόμενα από τα πυρά που δέχονταν, κάποια αποβίβαζαν άνδρες και υλικό και απογειώνονταν αμέσως, κάποια ούτε σταματούσαν, απλά τροχοδρομούσαν και άνδρες πετούσαν έξω. Επειδή το αεροδρόμιο ήταν μικρό και δεν χωρούσε τέτοιο όγκο αεροσκαφών και υλικού, είχαν καταλάβει ένα βρετανικό άρμα και με εκείνο καθάριζαν το διάδρομο και απομάκρυναν τα συντρίμμια από τα αεροσκάφη τα οποία είχαν πληγεί από φίλια πυρά, δικά μας δηλαδή, ελληνικά ή βρετανικά ή ζηλανδικά, και δεν μπορούσαν να φύγουν και τα απομάκρυναν με το άρμα που είχαν πάρει. Ξεκίνησαν 2 γερμανικές νιοπομπές με 60 πλοιάρια και συνοδεία Ιταλικών πυραυλακάτων, τα οποία ξεκίνησαν από τη Χαλκίδα και τον Πειραιά να μεταφέρουν 2 τάγματα ορεινών καταδρομέων, λευκά οριγάρ. Αυτά επισημάνθηκαν από τις βρετανικές δυνάμεις στο στόλο. 15 από αυτά τα βύθισαν οι Βρετανοί και τα υπόλοιπα αναγκάστηκαν να καταφύγουν στη Μήλο. Πολλοί από τους επιβαίνοντες τους καταδρομείς πνίγηκαν και μάλιστα λέγεται ότι από πάνω, επειδή συνεχιζόντουσαν οι πτήσεις των αεροσκαφών, των αεροπλάνων των γερμανικών που μετέφεραν αλεξιπτωτιστές, οι αλεξιπτωτιστές από κάτω έβλεπαν τους συναδέλφους τους να πνίγονται και τους πετούσαν και σωσίβια. Η συνολική στρατιωτική δύναμη της Κρήτης μετά από την ενίσχυσή της και από δυνάμεις που μεταφέρθηκαν από την υπηρετική Ελλάδα ανερχόταν σε σύνολο σε 43.000 άντρες, 11.500 ήταν Έλληνες και 31.500 ήταν Βρετανοί και Νεοζηλανδοί. Δεν ήταν μικρή η δύναμη, αλλά και η Κύπρος, η Κρήτη, μην νομίζετε, πέρα ως πέρα έχει περίπου 400 χιλιόμετρα μήκος. Πώς να το ελέγξεις αυτό? Οι απώλειες των συμμάχων ανήλθαν, σύμφωνα με την Ελληνική Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού, 426 Έλληνες νεκροί, μεγάλος αριθμός τραυματίων που δεν αναφέρεται, και αιχμαλώτων, ο οποίος δεν αναφέρεται. Οι απώλειες των Βρετανών, 1.742 νεκροί, 1.737 τραυματίες και κρατηθείτε 11.835 εχμάλωτοι. Επίσης βυθίστηκαν 2 καταδρομικά, 6 αντιτορπιλικά και απολέστησαν πάνω από 2.000 αξιωματικοί και ναύτες. Μιλάμε για Βρετανούς, έτσι. Η συνολική δύναμη του άξονα που πήρε μέρος στην επιχείρηση Ερμής ήταν 22.750 άνδρες, από τους οποίους οι 14.000 ήταν αλεξιπτωτιστές. Απίστευτο, έτσι.
Δηλαδή δύναμη απίστευτη. 1370 αεροπλάνα και ανεμόπτερα και 70 πλοία. 1370 αεροπλάνα. Οι απώλειες των Γερμανών ανέρχονταν, σύμφωνα με τη Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού πάλι, σε 1990 νεκρούς, 1995 αγνοούμενους και μεγάλο αριθμό τραυματιών. Συνολικά οι απώλειες του επίλεκτου σώματος των Γερμανών αλεξιπτωτιστών ξεπέρασαν τους 8.000 άνδρες, νεκροί και τραυματίες. Οι απώλειες σε αεροσκάφη, 220 τελείως κατεστραμμένα και 150 με σοβαρές ζημιές. Σύμφωνα με τον Kurt Student, ο οποίος είχε τη διοίκηση της επιχείρησης για τους Γερμανούς, οι απώλειες ανέρχονταν σε 4.000 νεκρούς και αγνοούμενους αλεξιπτωτιστές και στρατιώτες της 5ης Ορεινής Μεραρχίας, η ορεινή καταδρομής που είπαμε. Σύμφωνα με άλλες γερμανικές πηγές, οι απώλειες έφτασαν τους 6.543 άνδρες. Πάντως, στο στρατιωτικό αεροδρόμιο του Μάλεμε, αυτή τη στιγμή υπάρχουν τάφοι 4.465 στρατιωτών του γερμανικού στρατού. Στο σημείο αυτό θέλω να σας αναφέρω ένα γεγονός με τους πρωτοετής ευέλπιδες και την ανυπακοή που επέδειξαν σε εντολή που είχαν πάρει. Είπαμε ότι τον Οκτώβρη του 1940, δηλαδή λίγο πριν τον πόλεμο, μπήκαν στη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων, δηλαδή λίγο πριν την 28 Οκτωβρίου και το όχι, μπήκαν στην Ευελπίδων η τάξη που επρόκειτο να αποφοιτήσει μετά από 3 χρόνια, τότε ήταν τριετής η σχολή. Μόλις ξεκίνησε ο πόλεμος, οι δευτεροετής και οι τριτοετής τους έστελαν ως δημιουργίτες στον πόλεμο και πήγαν όλοι στον πόλεμο. Τους πρωτοετής τους είπαν πηγαίνετε στα σπίτια σας. Οι πρωτοετής ένωσαν, σου λέει γιατί να πάμε στα σπίτια μας. Αρνήθηκαν να πάνε στα σπίτια τους και στη συνέχεια τους είπαν όχι, ελάτε για να αναλάβετε καθήκοντα εσωτερικής ασφάλειας, δηλαδή στρατοχωροφύλακης ας πούμε. Τότε ξέρετε τι έκαναν οι ευέλπιδες. Συγκεντρώθηκαν στην πλατεία Ηρώου, στην παλιά σχολή Ευελπίδων, με τη σημαία της σχολής και αποφάσισαν να μεταβούν στην Κρήτη, στην ουσία αγνοώντας τις εντολές των προϊσταμένων τους. Στην Κρήτη γιατί είχε ήδη αποφασιστεί, αφού πήγε εκεί, είχε αποφασιστεί εκεί να γίνει η άμενα. Πήραν λοιπόν οχήματα, αυτά γίνονται τώρα τον Απρίλιο, έτσι, αφού μπήκαν οι Γερμανοί. Πήραν οχήματα, τα επίταξαν, μετέβησαν στο Γήθιο και από το Γήθιο με πλοία και με μεγάλους κινδύνους αποβιβάστηκαν όλοι οι πρωτοετής ευέλπιδες στη Δυτική Κρήτη, όπου και έγινε η μάχη. Εγκαταστάθηκαν στη Μονή της Γωνιάς στο κολυμπάρι Κισάμου Χανίων στις 29 Απριλίου. Η Μονή, είπαμε ότι αυτή η Μονή είναι αφιερωμένη στην Παναγία την Οδηγήτρια. 20 Μαΐου λοιπόν οι Γερμανοί πήραν το Μάλεμε και στη συνέχεια επιτέθηκαν στους ευέλπιδες. Εκεί λοιπόν οι ευέλπιδες έλαβαν το βάπτισμα του πυρός. Μετά από αυτή τη μάχη μεταστάθμευσαν και πολέμησαν σε ολόκληρη την Κρήτη, στη Σπηλιά Γρυμπιάνα, στον Ομαλό, στη Μεσάλα και στο Θέρισο 25 Μαΐου και στον Αφιάνα Σφακίων 29 Μαΐου. Μία ημέρα πριν το τέλος, 2 ημέρες πριν το τέλος του πολέμου στην Κρήτη. Αποτέλεσαν εκεί στον Αφιάνα Σφακίων το μοναδικό ένοπλο στρατιωτικό μαχόμενο τμήμα της Κρήτης. Σε αυτές τις μάχες έχασαν τη ζωή τους 10 ευέλπιδες, ένας εύελπης, ο Κωστόπουλος Πέτρος, που κατέβασε τη γερμανική σημαία και φώνευσε 4 Γερμανούς σημεοφόρους, του φεκίστηκε, τον έπιασαν αιχμάλωτο, του φεκίστηκε από τους Γερμανούς το 1942 στη Μυτιλήνη, στην προσπάθειά του να διαφύγει στη Μέση Ανατολή μέσω Τουρκίας. Τον έπιασαν εκεί και τον σκότωσαν. Υπάρχει στο κολυμπάρι
μνημείο όπου γράφει «Πατρίδος προμαχούντες ευέλπιδες, αγώνα των καλών ηγονίσαντο τίδε». Λοιπόν, δόξα και τιμή σε όλους όσους πολέμησαν στην Κρήτη, είτε ήταν Άγγλοι και Ζηλανδοί, ασχέτως και αν έπαιζαν παιχνίδια. Γιατί θα σας πω τι παιχνίδια έπαιξαν. Φυσικά οι Έλληνες αξιωματικοί, υπαξιωματικοί και στρατιώτες. Και ιδιαίτερα οι ευέλπιδες, οι οποίοι παράκουσαν διαταγές και πήγαν να πολεμήσουν. Δόξα και τιμή σε όλους όσους πολέμησαν. Και να πούμε τώρα, εκεί η ελληνική κυβέρνηση ζήτησε να μετασταθμεύσει στην Κύπρο. Οι Βρετανοί δεν το επέτρεψαν. Σου λέει, αν πάει η ελληνική κυβέρνηση στην Κύπρο, δεν πρόκειται να φύγει από εδώ. Και η Κύπρος θα γίνει ελληνική de facto. Και μας έστειλαν στο Κάιρο. Εντάξει, για να ξέρουμε τα παιχνίδια που έπαιξαν στην πλάτη μας και συνεχίζουν να παίζουν οι αγαπητοί μας σύμμαχοι. Και δεν το λέμε για να έχουμε καχυποψία στους συμμάχους, όχι. Το λέμε για να λειτουργούμε ως κανονικό κράτος και να απαιτούμε από τους συμμάχους σεβασμό, διότι δεν είμαστε μπανανία, είμαστε κανονικό κράτος. Όπου συμμετέχουμε ισότιμα, πρέπει να μας σέβονται και όχι να τρώμε πισόπλατες μαχαιριές όπως έγινε με το Σκοπιανό από συμμάχους. Να πάμε στο τρίτο μας θέμα που είναι τα πολιτικά της Ελλάδας. Καταρχάς θέλω να πω κάτι, ακούστε. Η πολιτική δεν είναι οπαδοποιοί. Όσοι ασχολούνται με την πολιτική με οποιονδήποτε τρόπο, δεν είμαστε οπαδοί. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να είναι σε ένα κόμμα, ένας άλλος να είναι σε ένα άλλο κόμμα, να έχουμε και σχέσεις και να μιλάμε, να ανταλλάσσουμε απόψεις, να υπάρχει και αλληλοεκτίμηση και σεβασμός, και την ίδια στιγμή όταν σε πολιτικό επίπεδο ένας άνθρωπος που είναι φίλος, τι να κάνουμε δηλαδή, δεν μπορεί όλοι οι φίλοι να είναι ίδιοι, αν κάνει κάποια πράξη η οποία είναι επιζήμια για την κοινωνία ή για το κράτος ή για το έθνος, τότε το ασκούμε κριτική. Δεν θα κόψουμε για την καλημέρα σε όλο τον κόσμο, γιατί ορισμένοι λέτε, γιατί λες για αυτόν έτσι, γιατί... Και δεν είμαστε οπαδοί, άνθρωποι είμαστε. Άνθρωποι, έχουμε ανθρώπινες σχέσεις και επαναλαμβάνω, πιστεύω ότι πρέπει να επιδιώκουμε να έχουμε καλές σχέσεις με όλο τον κόσμο και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα μετακινούμαστε από τη θέση μας. Εκεί είμαστε αταλάντευτοι και αμετακίνητοι όταν διαπιστώνουμε ότι οι θέσεις μας είναι σωστές. Τώρα, να πω και κάτι άλλο πριν πάμε στο θέμα. Είδα αυτό που έγινε στην Γερμανία που, με τους οπαδούς που χτυπήθηκαν, τώρα δεν ξέρω αν ήταν και δικές μας, οι δύο ελληνικές οπαδοί δύο ελληνικών ομάδων. Η δική μου άποψη είναι αυτό το φαινόμενο φυσικά πρόκειται για ένα κοινωνικό φαινόμενο που δεν είναι απλό ούτε είναι εύκολο. Ο οπαδισμός δεν είναι εύκολο. Ένας φίλος μου είπε ότι η κόρη του έκανε μεταπτυχιακό στην οπαδική βία, πολιτική και κοινωνία, κάτι τέτοιο, και όντως μου είπε πράγματα τα οποία, εντάξει, τι να κάνουμε, ένα δύσκολο πρόβλημα, άλυτο. Αλλά εδώ πρέπει να κατανοήσουμε και να δεχτούμε το εξής. Όταν μια ελληνική ομάδα παίζει στο εξωτερικό, πρέπει να είμαστε όλοι οι Έλληνες με αυτή την ομάδα. Μην παρασυρώμαστε επειδή στο εσωτερικό η Α ομάδα με τη Β ομάδα έχουν μια παραδοσιακή αντιπαλότητα, δεν λέω έχθρα, και ότι μπορεί, ξέρω εγώ, να αδικήθηκε η μία από την άλλη κτλ. Εντάξει, αλλά αυτά αφήσεις τα εδώ. Είναι έξω, παίζει μια ομάδα. Είμαστε με την ελληνική ομάδα. Εντάξει. Και δεν είναι ανάγκη να πάμε να σκοτωνόμαστε στη Γερμανία, γιατί τώρα και στη Γερμανία δεν ξέρω αν ήταν οπαδοί του Ολυμπιακού ή του Παναθηναϊκού που χτυπήθηκαν μεταξύ τους. Ακούω διάφορα άλλα ότι χτυπήθηκαν και ότι μπήκαν και οι Γερμανοί οπαδοί, γιατί υπάρχουν και διάφορες συμμαχίες, οι περίεργες. Γι' αυτό λοιπόν όσοι είμαστε, είτε ασχολούμαστε με την πολιτική με διάφορους τρόπους ή και με το ποδόσφαιρο ή κάτι άλλο, ο οπαδισμός δεν είναι υγιές στοιχείο. Εντάξει, μια χαρά είμαστε να είμαστε και οι Ολυμπιακοί και οι Παναθηναϊκοί, να πίνουμε και καφέ μαζί και μπύρες και να λέμε να νικάει ο καλύτερος. Γιατί δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ας νικήσει ο καλύτερος.
Άμα γίνονται αδικίες, ασφαλώς θα υπερασπίζεται ο καθένας τη δικιά του ομάδα όταν γίνονται αδικίες. Αλλά όχι να σκοτωνόμαστε και μεταξύ μας και να σκοτωνόμαστε και στο Βερολίνο. Δένδιας, έδωσε συνέντευξη ο Δένδιας στο Βήμα και μίλησε για θέματα που αξίζει να αναφερθούμε. Είναι και κάτι που ανέφερα και χθες. Αναφέρθηκε στην ίδρυση του Ελληνικού Κέντρου Αμυντικής Καινοτομίας. Είναι το ΕΛΚΑΚ, εκεί που τοποθετήθηκε, εξ όσων γνωρίζω, ο κύριος Λιμπέρης, ο Ναύαρχος Λιμπέρης μάλλον. Εξαιρετική η επιλογή αυτή. Ο καθένας στην πολιτική κρίνεται εκ του αποτελέσματος. Εγώ θα προτιμούσα οι πολιτικοί πρώτα να σχεδιάζουν, να υλοποιούν και όταν έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα, τα οποία μάλιστα να σταθεροποιηθούν και όλα και να αποδείξουν την αποτελεσματικότητά τους τα οπλικά συστήματα εμπροκειμένου, τότε να βγαίνει ο υπουργός ο οποίος το σχεδίασε και το υλοποίησε και να λέει δοξάστε με. Αυτά που βγαίνουν μόνο σε επίπεδο σχεδιασμού είναι ακόμα και λένε θεωρώ ότι είναι φαινόμενο της ελληνικής πολιτικής σκηνής κυρίως. Εν πάση περιπτώσει, αφού το κάνουν τώρα, αυτό κρίνουμε, είπε ο κύριος Δένδιας ότι η αμυντική καινοτομία στοχεύει στη δημιουργία ολοκληρωμένου οικοσυστήματος στο οποίο θα συμμετέχουν βιομηχανίες του αμυντικού χώρου, κρατικές είτε και ιδιωτικές. Νεοφυείς επιχειρήσεις, πώς τις λένε, startups. Σωστός δεν είναι ο όρος νεοφυείς. Πανεπιστήμια, στρατιωτικές σχολές και ερευνητικά κέντρα. Άρα εδώ είναι το οικοσύστημα, γι' αυτό ονομάζεται και οικοσύστημα, επειδή συμμετέχουν πολλοί. Και αυτό θα συντονίζεται από την ΕΛΚΑΚ, από το Ελληνικό Κέντρο Αμυντικής Καινοτομίας. Οι ανάγκες των ενόπλων δυνάμεων καθορίζονται από τη νέα διεύθυνση μετεξέλιξης και καινοτομίας που λειτουργεί στο πλαίσιο του ΓΕΘΑ, το οποίο επίσης θα συνεργάζεται με το ΕΛΚΑΚ. Παράλληλα δίνεται η δυνατότητα να αξιοποιηθεί το εκπληκτικό, το πιστεύω και εγώ αυτό, επιστημονικό δυναμικό που διαθέτει η Ελλάδα στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Αδέρφια του εξωτερικού, ακούστε το αυτό και μην απογοητεύεστε αν έρχεστε εδώ και σας φτύνουν μερικοί, μην απογοητεύεστε. Έλεγε ο κύριος Καρβέλης σε έναν φίλο Μακαρίτη στρατηγό, παιδί μου του είπε, δεν το είπε σε μένα, στο Μακαρίτη το Γιαννόπουλο το είπε, το Βασίλη, του είπε παιδί μου, δεν αρκεί να θέλεις να βοηθήσεις την πατρίδα. Δεν αρκεί να μπορείς να βοηθήσεις την πατρίδα. Προϋπόθεση είναι να σε αφήσουν να το κάνεις. Γι' αυτό λέω, μην αποθαρρύνεστε, οι Έλληνες του εξωτερικού, και ξέρω τουλάχιστον έναν ο οποίος έχει τεχνολογία στα χέρια του μοναδική, είναι ίσως μέσα στους 10-20 στον κόσμο, με αυτά τα συστήματα που ξέρει αυτός τι λέω, είναι στο εξωτερικό. Βρείτε τρόπο, χωρίς να κάνετε κακό στην καριέρα σας και στον επαγγελματικό σας, στην επαγγελματική σας πρόοδο, βρείτε τρόπο, ελάτε στην Ελλάδα να συνεργαστείτε με τη μητέρα πατρίδα. Στόχος είναι να αποκτήσει η χώρα τεχνογνωσία και να μετατραπεί από καταναλωτής σε παραγωγό προηγμένης τεχνολογίας. Όσον αφορά τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, είπε, το γεγονός ότι υπάρχει ηρεμία αυτή τη στιγμή επί του πεδίου είναι πολύ θετικό. Ωστόσο, η έγερση ζητημάτων κυριαρχίας από την Τουρκία αλλά και η διατήρηση του casus belli υπονομεύουν την προοπτική γενικότερης εξομάλυνσης των σχέσεών μας, όπως και το γεγονός ότι διατηρούνται ανυπόστατα θέματα όπως τα τουρκολιβικά μνημόνια. Αυτό που λέει ο κύριος Δένδιας, το γεγονός ότι υπάρχει ηρεμία αυτή τη στιγμή επί του πεδίου είναι πολύ θετικό, κάνει λάθος. Και αυτός μάλλον από μια λαϊκή έκφραση τη ρούφηξε. Ακούστε, ο στόχος της Τουρκίας είναι η κοινοκτημοσύνη του Αιγαίου. Ό,τι κάνει η Ελλάδα θα κάνει και η Τουρκία. Ψαρεύουμε εμείς, θα ψαρεύει και η Τουρκία. Έρευνα διάσου εμείς, έρευνα διάσου και η Τουρκία. Θαλάσσια πάρκα εμείς, θαλάσσια πάρκα και η Τουρκία. Θα πετάμε εμείς, θα πετάει και η Τουρκία. Δεν θα πετάμε εμείς, δεν θα πετάει και η Τουρκία, δεν θα πετάει και η Τουρκία. Αυτό είναι, κύριε Δένδια, αυτό είναι. Η ηρεμία στο πεδίο έχει τεράστιο κόστος,
διότι στην ουσία η ηρεμία στο πεδίο αποτελεί υλοποίηση του στρατηγικού σχεδιασμού της Τουρκίας για την κοινοκτημοσύνη, όσο το έλεγαν από τη δεκαετία του 90 αυτό. Όσο ανήκει το Αιγαίο στην Ελλάδα, άλλο τόσο ανήκει και στην Τουρκία. Και πέσατε στην παγίδα, πολιτικοί και δημοσιογράφοι, οι δύο πλευρές του Αιγαίου, οι δύο πλευρές του Αιγαίου, δίνοντας την εντύπωση ότι υπάρχει η υπερωτική Ελλάδα και υπάρχει και η Τουρκία και στη μέση είναι το Αιγαίο. Άρα το Αιγαίο είναι το επίδικο, να δούμε πώς θα το διαχειριστούμε. Αυτό, σε αυτή την παγίδα πέσατε και παλιά και τώρα, κύριε Δένδια. Δεν υπάρχει ηρεμία στο πεδίο. Υπάρχουν κινήσεις που οδηγούν στην κοινοκτημοσύνη του Αιγαίου Πελάγους. Και χωρίς Αιγαίο Πέλαγος δεν υπάρχει Ελλάδα. Παρατηρήστε την πορεία του ελληνισμού. Δεν υπάρχει Ελλάδα χωρίς... Τι νομίζετε, πάνω στην Πίνδο θα επιβιώσουμε χωρίς Αιγαίο? Είπε επίσης για την ατζέντα και για το κάζους Μπέλη φυσικά, εντάξει. Είπε ότι περιμένουμε την επιστολή Letter of Offer and Acceptance, LOA δηλαδή, άμα το προφέρω και λάθος συγχωρέστε με, για τα F-35, θα έρθει σύντομα για έγκριση στην αρμόδια επιτροπή της Βουλής των Ελλήνων και το ίδιο αναμένεται να συμβεί για τη συμμετοχή της Ελλάδας στη σχεδίαση και ναυπήγηση των φρεγατών Constellation, που αυτό θα δώσει αξία πέραν των επιχειρησιακών και στα ελληνικά ναυπηγεία. Και λέει, είναι στο τραπέζι και η προμήθεια επιπλέον Ραφάλ, αν έχουμε δημοσιονομικό κενό, έτσι, δημοσιονομικό χώρο, και αν εξασφαλίσουμε λεφτά από την πώληση των παλαιότερων αεροσκαφών που μας είχε πει. Είπε κάτι για τη θητεία που το θεωρώ ίσονος σημασίας. Για τα Σκόπια είπε κάτι, αλλού νυχτωμένη είναι η πολιτική μας, να είναι έτσι όπως τα λέμε, και τουλάχιστον τα κόμματα εξουσίας, και είπε ότι υπερασπίστηκε των κινήσεων που έκανε για να εκλεγεί η Ελλάδα ο ίδιος ως Υπουργός Εξωτερικών, ως μη μόνιμο μέλος στο Συμβούλιο Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, αλλά επίσης με βάση τη στρατηγική που είχε χαράξει. Η Ελλάδα έθεσε υποψηφιότητα στο Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για το 2028-2030 του ΟΗΕ, αλλά και για την Προεδρία της Γενικής Συνέλευσης 1935-1936. Αυτό δείχνει ότι υπάρχει μια στρατηγική, με αυτό συμφωνώ. Τώρα, ο κύριος Γεραπετρίτης έδωσε και αυτός μια συνέντευξη και αναφέρθηκε στο θέμα των Σκοπίων. Είπε, είμαστε προετοιμασμένοι για όλα τα σενάρια. Η ενέργεια της Προέδρου της Δημοκρατίας της γειτονικής χώρας, λέω εγώ, ήταν μια κατάφορη παραβίαση της Συμφωνίας των Πρεσπών. Από την άλλη, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πολιτική ηγεσία, είναι μεταβατική κυβέρνηση, λέει, στα Σκόπια. Μόλις έχουμε νέα κυβέρνηση, θα προβούμε στα δέοντα. Να δούμε ποια είναι τα δέοντα. Λέει ότι είναι διεθνή συμφωνία, κυρώθηκε από τα δύο κοινοβούλια, δεν μπορεί να τροποποιηθεί μονομερός, άρα δεν μπορεί να γίνει μόνο Μακεδονία, να ζητήσει τροποποίηση, να προβεί σε τροποποίηση τα Σκόπια. Ακόμα και αν υπάρχει βούληση είτε από τη μια είτε από την άλλη πλευρά να την τροποποιήσουν μονομερός, αυτό δεν μπορεί να γίνει. Μιλάει και ως νομικός τώρα. Εμείς είμαστε υποχρεωμένοι και προετοιμασμένοι για όλα τα σενάρια. Υπό τις συνθήκες στις οποίες τρέχει ο κόσμος σήμερα, είναι εντελώς αδύνατο να προβλέψεις τα μελούμενα. Εκείνο το οποίο θέλεις να κάνεις ως συνετός πολιτικός, ως συνετός διαχειριστής, είναι να μπορείς να έχεις εκπονήσει όλα τα δυνατά σενάρια και να έχεις έτοιμες τις αντιδράσεις και τα αντανακλαστικά. Αυτά είναι θεωρίες. Για να τοποθετήσουμε τα πράγματα στο πλαίσιο τους, η κυβέρνηση στα Σκόπια δεν έχει ακόμα ορκιστεί, ο Πρωθυπουργός δεν έχει ορκιστεί, άρα δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή συνομιλητής. Αντιλαμβάνεστε ότι η ενέργεια της Προέδρου της Δημοκρατίας της γειτονικής χώρας ήταν μια κατάφορη παραβίαση της Συμφωνίας των Πρεσπών. Από την άλλη πλευρά υπάρχει υπηρεσιακή κυβέρνηση, θα περιμένουμε. Όσον αφορά τώρα
είπε ότι είναι επιζήμια η συμφωνία αυτή, το είχαμε πει από την αρχή, δεν μιλάει καθόλου για καταγγελία πάντως. Και πάμε στα θαλάσσια πάρκα. Η ελληνική στρατηγική, η οποία αφορά την προστασία του περιβάλλοντος, θα συνεχιστεί απρόσκοπτα με βάση τον σχεδιασμό μας. Θα κάνουμε εκείνο το οποίο επιβάλλεται και θα το κάνουμε όχι επειδή αυτό προκύπτει από τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, αλλά οι περιβαλλοντικές πρωτοβουλίες δεν έχουν να κάνουν με άσκηση της δικής μας κυριαρχίας. Η κυριαρχία μας είναι αταλάντευτη, αναπαλωτρίωτη και δεν τίθενται σε καμία διαπραγμάτευση. Λέει, οι περιβαλλοντικές πρωτοβουλίες δεν έχουν να κάνουν με άσκηση της δικής μας κυριαρχίας. Καλά, έτσι δεν αφήνουμε το παράθυρο ανοιχτό, αφού δεν είναι άσκηση κυριαρχίας, να συμμετέχει και η Τουρκία, αφού δεν είναι άσκηση κυριαρχίας. Δεν αφήνουμε παράθυρο ανοιχτό έτσι. Λέω εγώ, πάμε παρακάτω. Εκείνο το οποίο θέλουμε να κάνουμε είναι να έχουμε έναν καλύτερο πλανήτη και στην πραγματικότητα γνωρίζετε πολύ καλά ότι η δική μας περιοχή είναι αυτή τη στιγμή στο επίκεντρο της κλιματικής κρίσης. Ερωτηθείς για τα δημοσιεύματα του τουρκικού τύπου για τα τουρκικά θαλάσσια πάρκα, είπε: η Τουρκία μπορεί να αποφασίσει οτιδήποτε είναι μέσα στη δική της κυριαρχία. Ξεκαθαρίζοντας ωστόσο, δεν είναι δυνατόν η άσκηση κυριαρχίας να επιδρά με οποιοδήποτε τρόπο σε ένα άλλο κράτος, άρα είναι αυτονόητο ότι δεν μπορεί να υπάρξει καμία αρνητική επίδραση σε εμάς. Καταλάβατε τίποτα? Προσέξτε τώρα, σε ερώτηση δε, εάν βόρεια της Κρήτης, πέρα από τα 6 μίλια, η Τουρκία μπορεί να ανακοινώσει θαλάσσιο πάρκο, ο Υπουργός Εξωτερικών τόνισε ότι η απάντηση είναι σαφής και είναι ότι δεν μπορεί. Εγώ δεν κατάλαβα τι είπε πάντως. Άμα καταλάβατε εσείς, γράψτε μου κανένα σχόλιο, να αρχίσω και εγώ να βάζω τη σκέψη μου σε τάξη, γιατί τα ψιλοέχασα. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο. Κάποια στιγμή ήμουνα στην Νέα Υόρκη, με κάλεσε εκεί η Ομοσπονδία με τον αείμνηστο τον Πέτρο, όταν ήταν πρόεδρος, πέθανε ο άνθρωπος, και ο Πέτρος ο Γαλάτουλας από τη Χίο, από το Άγιο Γάλας της Χίου, και έκανα μια ομιλία εκεί στο Σταθάκιο Κέντρο, τώρα για τα γεωπολιτικά της περιοχής μας, κάτι τέτοιο. Και ήρθε ένας κύριος με 2 άλλους ανθρώπους, μου μίλησε, έδειξε ενδιαφέρον για αυτά που είπα και κάποιος μου ήρθε εδώ και εδώ στο βιβλιοπωλείο. Μου είπε το όνομά του τότε, πού να θυμάσαι τώρα, είσαι και σε ξένη χώρα και τόσους κόσμος. Ήρθε εδώ, μου λέει, λέγομαι Νίκος Μούγιαρης. Μου εξήγησε το όραμά του, μου είπε ότι ο τρόπος με τον οποίο δεν απαξιώνω τις προσπάθειες κανενός, ούτε τον Αχέπανς, ούτε το Άχι, ούτε όλες οι προσπάθειες δεκτές και τις στηρίζω, είπε. Αλλά πρέπει να επαγγελματικοποιήσουμε την ομάδα ποίησης που θέλουμε να κάνουμε, να δημιουργήσουμε στις ΗΠΑ. Και όντως το έκανε το Χάλκ. Τώρα το έχει ο Ζεμενίδης. Ο άνθρωπος αυτός κάποια στιγμή έπαθε, μου φαίνεται, καρκίνο στο κεφάλι, στον εγκέφαλο, απεβίωσε. Αυτός είχε φύγει από το χωριό Αθιένου. Το Αθιένου βρίσκεται δυτικά της Πύλας, στη Λάρνακα, μέσα στην νεκρή ζώνη. Πάντα ελληνικό χωριό, μάλιστα το όνομά του Αθιένο το έχει από την Αθήνα, αν δείτε την ιστορία του. Αυτός ο άνθρωπος μου είπε, έφυγα μετά την εισβολή, με $100 ήρθα στην Αμερική, έκανε το Mana Productions, έκανε καλλιτικά και τέτοια πράγματα, έκανε ένα τζίρο από 700-800 έως 1 δις το χρόνο, έδωσε αυτός πολλά λεφτά για το Hulk και ήταν αυτό το Hulk και ο Νίκος Μούγιαρης που οδήγησαν στο εμπάργκο με τα F-35. Εν πάση περιπτώσει, ο Νίκος Μούγιαρης, όπως είπαμε, έχει και άλλες πτυχές η προσωπική οικογενειακή του ζωή. Τέλος πάντων, πολύ σημαντικός άνθρωπος. Ο Νίκος Χριστοδουλίδης βρέθηκε στο Αθιένο και εκεί εγγενίασαν ένα αμφιθέατρο που έχει το όνομα του Νίκου Μούγιαρη. Στο χαιρετισμό του ο Χριστοδουλίδης ανέφερε ότι είναι
με ιδιαίτερη χαρά αλλά και αισθήματα περηφάνειας που βρίσκουμε σήμερα στην Αθιένου για να τελέσουμε τα εγγένεια της αμφιθεατρικής αίθουσας Νίκος Μούγιαρης. Γνωρίζοντας, είπε, πώς λαμβάνονται οι αποφάσεις, πολύ σημαντική είναι η απόφαση του Κώστα Καδί να πραγματοποιήσει το έργο αυτό. Η ανέγερση της σύγχρονης αυτής αίθουσας αποτελεί ίσως το καλύτερο μνημόσυνο για ένα άξιο τέκνο της Αθιένου, έναν αγνό Κύπριο, έναν κοσμοπολίτη Έλληνα που είχα την ευλογία, γιατί για ευλογία επρόκειτο, να γνωρίσω προσωπικά το 1993 όταν είχα μεταβεί στη Νέα Υόρκη για τις σπουδές μου. Σημείωσε ότι, αναγνωρίζοντας την αξία της φιλανθρωπίας, της παιδείας και του πολιτισμού, ο Νίκος ταύτισε την πολύ καταξιωμένη πορεία του με ευγενείς πράξεις και έργα ευεργεσίας, μάλιστα μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, στις πλήστες των περιπτώσεων, αφήνοντας παντού έντονη τη σφραγίδα του και ήταν ιδιαίτερα υπερήφανος ως κάτοικος της Αθιένου. Ευρισκόμενος εδώ, στον ακριτικό Δήμο Αθιένου, σε μία εκδήλωση για τον Νίκο Μούγιαρη, μερικά μόνο μέτρα από το κατοχικό σειρματόπλεγμα που κρατά τη χώρα μας μοιρασμένη, όχι μόνο μοιρασμένη, και σκλαβωμένη το 37%. Ας το μοιρασμένη, Χριστοδουλίδη. Σκλαβωμένη. Θέλω να στείλω προς όλους ένα μήνυμα αισιοδοξίας και να σας διαβεβαιώσω ότι παρά τις δυσκολίες, τα προβλήματα, τις προκλήσεις που έχουμε να αντιμετωπίσουμε καθημερινά λόγω της τουρκικής αδιαλαξίας, ποτέ, μα ποτέ δεν πρόκειται να αποστρατευτούμε από την προσπάθεια να απελευθερώσουμε την πατρίδα μας και να την επανενώσουμε. Επιτέλους είπε τη λέξη να απελευθερώσουμε την πατρίδα μας. Στα δικά μας όνειρα, όπως και στα όνειρα του Νίκου, η κατοχή ποτέ δεν θα αποκτήσει θέση, πολύ απλά γιατί θέλουμε να δούμε αυτόν τον τόπο να επανενώνεται, να απελευθερώνεται και να αξιοποιεί τις προοπτικές στην ολότητά τους. Είπε, είναι πάγιο αίτημά μας και πρόσφατα έχει υποβληθεί ξανά από πλευράς μας με δική μας πρωτοβουλία το οδόφραγμα Πυρόη. Σκεφτείτε τις προοπτικές αν λειτουργούσε ή αν η Κύπρος ήταν επανενωμένη. Ευρισκόμενο σήμερα στην ακριτική Αθιένου, επιτρέψτε μου να επισημάνω για άλλη μια φορά την αποφασιστικότητα της κυβέρνησης και προσωπικά τη δική μου για ολόκληρη στήριξη των ακριτικών μας περιοχών, ακριτικές περιοχές στην καρδιά της Κύπρου, που στην ουσία αυτό κάνετε στον Αθιένο, αποτελούν θεματοφύλακες των κατεχομένων εδαφών μας και προπομπούς επανένωσης της πατρίδας μας. Πάλι στην Κύπρο δεν φεύγουμε, παρότι ο χρόνος φεύγει, εμείς δεν φεύγουμε. Σύμφωνα με τον Κώστα Βενιζέλο, ο Τατάρ βρίσκεται στην Αυστραλία, το είπα νομίζω και χθες στην χθεσινή εκπομπή, στην Αυστραλία, εκεί προσπαθεί να χρησιμοποιήσει τους Τούρκους και τους Τουρκοκύπριους για να προωθήσει αυτή την κυριαρχική ισότητα και την αναγνώριση, και τώρα λέει ετοιμάζει ταξίδι στις ευρωπαϊκές χώρες και στις Βρυξέλλες. Τα ταξίδια τα κάνουμε διαβατήριο της Κυπριακής Δημοκρατίας, έτσι. Κατά τα άλλα, και εκεί θέλει να, καταρχάς έχει στρατηγική, να δημιουργήσει αδιέξοδο με την Κουεγιάρ και εν ώψη του αδιεξόδου στο πλαίσιο του ΟΗΕ να μείνει ως η μοναδική επιλογή η αναγνώριση του ψευδοκράτους. Είναι τα 3α, είναι η στρατηγική τους, απευθείας εμπόριο, απευθείας πτήσεις, απευθείας επαφές διεθνώς. Αυτό θα ζητήσει στην Ευρώπη, ας ανοίξουν τα μάτια τους οι Έλληνες Ελλαδίτες και Κύπροι διπλωμάτες και ό,τι άλλο έχουμε τέλος πάντων στην Ευρώπη, και ας βγάλουν από την πρίζα όλους όσους κινηθούν σε αυτή την κατεύθυνση. Γιατί μην νομίζετε, υπάρχουν έτοιμα πολλά λαμόγια στην Ευρώπη να τα πάρουν από την Τουρκία και να παίξουν αυτό το παιχνίδι. Επαναλαμβάνω, θέλουν να δημιουργήσουν αδιέξοδα στον ΟΗΕ παντού, ούτως ώστε να πούμε, παιδιά, δεν λειτουργεί τίποτα, πάμε σε αναγνώριση. Πάμε να δούμε τι γίνεται στο Ισραήλ τώρα και στην Παλαιστίνη, στη Γάζα. Ο πρώην Πρωθυπουργός Εχούντ Ολμέρτ: δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να επιτύχουμε μία πλήρη νίκη ή πλήρη καταστροφή της Χαμάς. Χθες
μιλώντας στο τηλεοπτικό δίκτυο ΚΑΝ, ο πρώην Πρωθυπουργός ζήτησε να τερματιστεί ο παρατεταμένος πόλεμος στη Γάζα, τονίζοντας ότι δεν υπάρχει καμία πιθανότητα να επιτευχθεί η πλήρης νίκη ή η πλήρης καταστροφή της Χαμάς. Η στρατιωτική επιχείρηση στη Ράφα πρέπει να σταματήσει. Τόνισε ότι αυτό είναι απαραίτητο για να καταστεί δυνατή η επιστροφή των ομήρων. Σύμφωνα με τον Ολμέρτ, οι μάχες στη Γάζα δεν εξυπηρετούν κανένα συμφέρον του Ισραήλ, αλλά εξυπηρετούν μάλλον τον Πρωθυπουργό Νετανιάχου και ορισμένα εξτρεμιστικά μέλη της κυβέρνησής του. Ο επικεφαλής του Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ισραήλ, Τζάτσι Χανέγκμπι, εγώ δεν πίστευα αυτά που διάβαζα, ακούστε τι είπε. Πιστεύει ότι το Ισραήλ δεν έχει πετύχει κανέναν από τους στρατηγικούς στόχους του πολέμου στη λωρίδα της Γάζας. Δικές του λέξεις. Δεν έχουμε πετύχει κανέναν από τους στρατηγικούς στόχους του πολέμου και δεν έχουμε δημιουργήσει προϋποθέσεις για μια συμφωνία για την απελευθέρωση των ομήρων. Δεν ανατρέψαμε τη Χαμάς, ούτε επιτρέψαμε στους κατοίκους της Γάζας να επιστρέψουν με ασφάλεια στα σπίτια τους. Οι ένοπλες δυνάμεις λένε ότι ο πόλεμος θα διαρκέσει πολύ, όχι μόνο ένα χρόνο, αλλά χρόνια. Το Υπουργικό Συμβούλιο δεν έχει θέσει κανέναν σαφή στόχο στα βόρεια σύνορα, με το Λίβανο εννοεί, ούτε προθεσμίες, ούτε στόχους, ούτε στρατηγικούς στόχους. Αυτά είπε ο Χανέγκμπι, μιλώντας στην Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων και Ασφάλειας της Βουλής του Ισραήλ της 22 Μαΐου. Προηγουμένως, ο πρώην αναπληρωτής διευθυντής της Υπηρεσίας Πληροφοριών Μοσάντ, ο Ραμ Μπεν Μπαράκ, δήλωσε σε συνέντευξή του στο δημόσιο ραδιόφωνο του Ισραήλ ότι ο Ισραηλινός στρατός χάνει τον πόλεμο στη Γάζα. Αυτός ο πόλεμος δεν έχει ξεκάθαρο στόχο και είναι προφανές ότι σίγουρα τον χάνουμε. Αναγκαζόμαστε να πολεμήσουμε στα ίδια εδάφη που είχαμε πολεμήσει πιο πριν. Και εκεί χάνουμε περισσότερους στρατιώτες. Αντιμετωπίζουμε επίσης πισωγυρίσματα στη διεθνή σκηνή. Οι σχέσεις μας με τη ΣΥΠΑ επιδεινώνονται σημαντικά. Η οικονομία του Ισραήλ βρίσκεται σε παρακμή. Δείξτε μου ένα πράγμα στο οποίο να πάνε καλά, να πηγαίνουμε καλά, είπε ο Μπεν Μπάρακ, ο οποίος βρίσκεται και στην Κνεσέτ, είναι βουλευτής τώρα. Ο Νετανιάχου, το να με κατηγορείτε, λέει, για εγκλήματα πολέμου στη λωρίδα της Γάζας είναι το ίδιο με το να κατηγορείτε τον Τζορτζ Μπούς για την 11η Σεπτεμβρίου. Εγώ αυτό το λογικό σχήμα Μπίμπι δεν το έχω πιάσει, αλλά το παραθέτω. Η εκπρόσωπος του ΟΗΕ ζητά κυρώσεις κατά το Ισραήλ. Η Φραντζέσκα Αλμπανέζε, που είναι υπεύθυνη για τα ανθρώπινα δικαιώματα στο Ισραήλ, του ΟΗΕ, τόνισε ότι αν δεν παρεύει η διεθνής κοινότητα, το Ισραήλ δεν θα σταματήσει τις μανιώδεις επιθέσεις στη Ράφα, στη νότια λωρίδα της Γάζας. Έγραψε στο Twitter ότι τα νέα που λαμβάνει από πολιορκούμενους στη Ράφα είναι τρομακτικά. Το Ισραηλινό καθεστώς έχει εντείνει τις επιθέσεις στην πόλη μετά την απόφαση του Διεθνούς Δικαστηρίου να τερματίσει τη στρατιωτική δράση στη Ράφα. Απέτησε την επιβολή κυρώσεων κατά το Ισραήλ, την απαγόρευση της πώλησης όπλων σε αυτό το καθεστώς και τη διακοπή των διπλωματικών σχέσεων μαζί του, ώστε στο τέλος να αναγκαστεί να αποδεχτεί την ετυμηγορία του Δικαστηρίου της Χάγης και να σταματήσει την επίθεση στη Ράφα. Είδα ένα βίντεο που δείχνει η Ισλαμική αντίσταση χτύπησε 2 κτίρια στον οικισμό Μετούλα στο βόρειο Ισραήλ, όπου σταθμεύουν δυνάμεις του Ισραηλινού στρατού. Επίσης υπάρχει ένα βίντεο που δείχνει ένα στέλεχος της Χεσβολάχ να καταστρέφει ένα Ισραηλινό τεθωρακισμένο όχημα μεταφοράς προσωπικού Νάμερ με ιρανικό αντιαρματικό Αλμάς. Ο Μπένι Γκάντς είναι υπουργός άμυνας ή υπουργός πολέμου, πώς θέλετε πέστε τον, θα υποβάλει πρόταση στη γραμματεία του Υπουργικού Συμβουλίου για να αποφασιστεί να συγκροτηθεί κρατική επιτροπή έρευνας για τα γεγονότα που σχετίζονται με την εισβολή. Τι έγινε πριν, τι έγινε κατά την εισβολή και τι έγινε μετά. Σύμφωνα με τους Times of Israel, στο πλαίσιο του εντατικού ελέγχου της διεξαγωγής του πολέμου από το Ισραήλ από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο που ελέγχει τις κινήσεις του Ισραήλ, θα προετοιμαστεί φάκελος για να δουν κατά
που υπάρχουν αδυναμίες στην άμυνα του Ισραήλ στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Και στο κατά πόσο το Ισραήλ έχει εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του βάσει του διεθνούς δικαίου. Να σημειωθεί ότι ο Γκάντς και ο Νετανιάχου έχουν σκληρή αντιπαράθεση, γιατί ο Γκάντς ζητάει από τον Νετανιάχου σχέδιο για την επόμενη μέρα στη Γάζα. Ο Νετανιάχου λέει δεν υπάρχει σχέδιο και εκεί υπάρχει ρήγμα μέσα στην κυβέρνηση και μάλιστα μεταξύ Πρωθυπουργού και του Υπουργού Πολέμου, έτσι. Σημαντικό πιστεύω. Σήμερα εκτοξεύτηκαν, αυτό πάλι δεν το κατάλαβα, η Χαμάς, ενώ πάμε να ξεκινήσουμε, μου φαίνεται Τρίτη Τετάρτη, το διαψεύδει η Χαμάς, αλλά μάλλον θα γίνει, διότι το έγιναν με ενδιάμεσους διαπραγματεύσεις, CIA, Mossad και Πρωθυπουργός του Κατάρ, και η Χαμάς από την μια πλευρά, αυτή τη βδομάδα να αρχίσουν διαπραγματεύσεις, το διαψεύδει η Χαμάς και εκτοξεύτηκαν σήμερα μετά από 4 μήνες ρουκέτες, προσέξτε, από τη Ράφα στο Τελαβίβ και χτύπησαν οι σιρήνες. Δηλαδή σαν να λένε στον Νετανιάχου συνέχισε να μας βαράς. Αλλιώς τι εξυπηρετεί αυτό τώρα? Λέει, ή διάβασα την ανακοίνωση του αυτού του Ουμπέιντα, πώς λέγεται ο εκπρόσωπος της Χαμάς, που λέει το κάναμε για τη σφαγή που κάνουν οι Ισραηλοί στους αμάχους. 4 μήνες γίνεται αυτό, τώρα ξύπνησες? Δηλαδή λειτουργούν με έναν τρόπο που με βάση τη δική μας λογική δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Δεν έχει νόημα τώρα. Αν θέλεις όντως να μην χτυπήσει τη Ράφα, δεν ρίχνεις από τη Ράφα πυράβλους στο Τελαβίβ. Είναι σαν να το λες συνέχισε. Δεν μπορώ να καταλάβω τώρα. Εντάξει, αυτοί έχουν και τα δικά τους. Δεν είναι χαζοί. Έτσι, για να οδηγήσουν τον Ισραηλινό στρατό σε αυτή την κατάσταση να μην μπορεί να πετύχει νίκη, δεν είναι χαζοί, αλλά μιλώ επί του συγκεκριμένου. Δεν μπορώ να κατανοήσω για ποιο λόγο το έκαναν. Άνοιξε το πέρασμα Κερέμ Σαλόμ. Υπάρχουν 2 περάσματα. Το ένα είναι της Ράφας, στο οποίο από τη μια πλευρά είναι η Αίγυπτος και από την άλλη πλευρά ήταν η κυβέρνηση της Γάζας. Υπάρχει και ένα πέρασμα, το Κερέμ Σαλόμ, που από τη μια πλευρά είναι η Αίγυπτος, από την άλλη πλευρά είναι το Ισραήλ. Τώρα μετά από παρέμβαση για να διευκολυνθούν όλα αυτά, τη Ράφα δεν την ανοίγουν οι Αιγύπτιοι, γιατί αν την ανοίξουν σαν να νομιμοποιούν την κατοχή της Ράφα από τους Ισραηλινούς. Άνοιξαν το Κερέμ Σαλόμ και πέρασαν 200 φορτηγά με ανθρωπιστική βοήθεια και 2, 3, 4 μου φαίνεται βιτία με καύσιμα για τα νοσοκομεία κυρίως. Είδα 3 φωτογραφίες που δείχνουν όπλα Ισραηλινών και εξαρτήσεις και κράνη και λέει η Χαμάς ότι τους παρασύραμε μέσα σε μία σύραγγα και εκεί κάποιους σκοτώσαμε και κάποιους συλλάβαμε αιχμαλώτους. Έτσι λένε η Χαμάς, το διαψεύδει το Ισραήλ, δεν ξέρω τι ακριβώς έγινε εγώ. Σας λέω τι λέει ο ένας και ο άλλος, πόλεμος είναι εκεί πέρα. Είπαμε ότι διαψεύδει η Χαμάς ότι μέσα στη εβδομάδα θα ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις και πάλι στο Κάιρο. Διαδηλωτές τήρησαν 1 λεπτού σιγή στην πλατεία ομήρων του Τελαβίβ. Χιλιάδες, άλλοι λένε δεκάδες χιλιάδες Ισραηλινοί ζητούν από τον Νετανιάχου να τον σδριμώχνουν να πάμε και χθες σε ανακοχή για να απελευθερωθούν ομήροι. Χθες ο στρατός ανέκτησε τα πτώματα 3 ομήρων, πριν μια εβδομάδα άλλων 4 ομήρων, νεκροί οι άνθρωποι, έτσι. Η Ισπανία, ιδιαίτερα σκληρή εναντίον του Ισραήλ. Η Υπουργός Άμυνας, πραγματική γενοκτονία ο πόλεμος στη Γάζα. Είπε ότι δεν είναι επιβράβευση στην τρομοκρατία η αναγνώριση, αλλά μισό λεπτό να δούμε εδώ, αλλά αν πολλές χώρες αναγνωρίσουν, λέει, την Παλαιστίνη ως κράτος, αποδυναμώνεται η Χαμάς και θα φτάσουμε πιο κοντά στην κατάπαυση του πυρός. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Ισπανίας, Χωσέ Μανουέλ Αλμπάρες, τα προληπτικά μέτρα του Διεθνούς Δικαστηρίου, συμπεριλαμβανομένες της παύσης της επίθεσης του Ισραήλ στη Ράφα, είναι υποχρεωτικά, απαιτούμε την εφαρμογή τους, ανέφερε σε ανάρτηση στο Twitter.
Ο Ισπανός Πρωθυπουργός Πέδρο Σάντσες δήλωσε προχθές Τετάρτη ότι αν περισσότερα έθνη αναγνωρίσουν το Παλαιστινιακό κράτος, αυτό θα ενίσχυε τη διεθνή πίεση για κατάπαυση του πυρός μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς. Πάμε στις ΗΠΑ. Εκεί είχε μερικές δυσκολίες ο Τραμπ. Πήγε να μιλήσει στους Libertarians στο Εθνικό Συνέδριο του Ελευθεριακού Κόμματος. Και εκεί, τώρα δεν ξέρω, αφού ξέρει ότι οι Libertarians είναι διχασμένοι, άλλοι είναι υπέρ του Τραμπ, άλλοι είναι κατά, τον γιουχάρανε εκεί πέρα, δεν μας άφησε και αυτός είπε αυτά που ήθελε να πει, τον αποδοκίμασαν, κάποια στιγμή είπε, ανέφερε τον Biden ως τύρανο και ως τον χειρότερο πρόεδρο στην ιστορία των ΗΠΑ και εισέπραξε κραυγές όπως «αυτός είσαι εσύ, ο τύρανος είσαι εσύ». Κάποιος από το κοινό ακούστηκε να φωνάζει «βάλτε τον μέσα», στη φυλακή δηλαδή, και κάποιος είπε «ο Ντόναλντ Τραμπ είναι απειλή για τη δημοκρατία». Ακούστηκαν βεβαίως και πιο υβριστικές φράσεις, ενώ ένα πανό με σύνθημα «όχι σε επίδοξους δικτάτορες» απομακρύνθηκε από την ασφάλεια. Τώρα, σε αυτό στους Libertarians μιλώντας ο Τραμπ είπε «θα σταματήσω την πορεία του Biden προς τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο εάν επανεκλεγώ, μεταξύ των κορυφαίων προτεραιοτήτων μου είναι να επιτύχω τον τερματισμό της σύγκρουσης μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας και να σταματήσω τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Και αυτό θα το κάνω πριν να επιστρέψω», λέει, στο Οβάλ. Δηλαδή, μόλις κερδίσω τις εκλογές, μετά από λίγες μέρες με διαβουλεύσεις θα τα σταματήσω. Δεν είπε πώς θα το κάνει. Επίσης υποσχέθηκε να αποκαταστήσει την ειρήνη και τη σταθερότητα, να σταματήσει την πορεία του σημερινού Προέδρου των ΗΠΑ Biden προς τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αντιπροσωπεία του Κογκρέσου των ΗΠΑ θα μεταβεί στην Ταϊβάν 26 με 30 Μαΐου, σύμφωνα με το Αμερικανικό Ινστιτούτο της Ταϊβάν. Υπόψη ότι η Κίνα έκανε έκκληση να μην πηγαίνουν γερουσιαστές και πολιτικοί. Ανεπίσημα υπάρχουν μηνύματα από τις ΗΠΑ ότι ο Λευκός Οίκος έχει ήδη αρχίσει να συζητά την απόφαση να χορηγηθεί στην Ουκρανία άδεια χρήσης αμερικανικών όπλων για να χτυπούν στόχους μέσα σε ρωσικό έδαφος. Δεν υπάρχει πλήρη συνένεση και δεν υπάρχει απόφαση ακόμα. Αυτό ανακοίνωσε ο επικεφαλής της μόνιμης αντιπροσωπείας της Ουκρανίας στην Κοινοβουλευτική Συνέλευση του ΝΑΤΟ. Οι ΗΠΑ προειδοποίησαν τη Ρωσία για μεγάλη καταστροφή αν χρησιμοποιηθούν πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία. Ποια μεγάλη καταστροφή? Τι μεγάλη? Άμα χρησιμοποιηθούν πυρηνικά όπλα, τελειώσαμε. Κάποιος θα αντιδράσει, μετά θα αντιδράσει ο άλλος, με πυρηνικά φυσικά. Οπότε καήκαμε όλοι. Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο στη μάχη στο πλευρό του Biden κατά του Τραμπ. Ο ίδιος λοιπόν, από τα μεσονύκτια tweets και το να πίνεται χλωρίνη έως τα δακρυγόνα κατά των πολιτών, ξέραμε ότι ο Τραμπ ήταν εκτός ελέγχου όταν ήταν πρόεδρος. Μετά έχασε τις εκλογές του 2020 και ξέφυγε. Και μετά λέει διάφορα, τώρα βάζει υποψηφιότητα ξανά και αυτή τη φορά απειλεί να γίνει δικτάτορας και να καταργήσει το Σύνταγμα, συνεχίζει ο ηθοποιός, ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο. Όλα αυτά γίνονται σε ένα κλιπ, βίντεο κλιπ, πώς το λέμε στα ελληνικά ρε παιδιά. Και υπάρχει μια παλιότερη δήλωση του Τραμπ που λέει «εάν δεν επανεκλεγώ θα γίνει αιματοχυσία». Και ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο καταλήγει «ο Τραμπ θέλει εκδίκηση και δεν θα το σταματήσει τίποτα να την πάρει». Η τηλεοπτική διαφήμιση σπορ τελειώνει με τη φωνή του Biden να λέει «είμαι ο Τζο Biden και εγκρίνω αυτό το τηλεοπτικό μήνυμα». Ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο είναι φανατικός πολέμιος του Τραμπ, έτσι. Ο Biden μίλησε στην τελετή αποφοίτησης στη Σχολή Ευελπίδων των Αμερικανών, στη West Point. Είπε βάναυσο τύρανο τον Πούτιν. Μίλησε για τον ρόλο των ΗΠΑ στη Μέση Ανατολή. Χάρη στις Αμερικανικές Ένοπλες Δυνάμεις κάνουμε αυτό που μόνο η Αμερική μπορεί να κάνει ως απαραίτητο έθνος. Η μόνη υπερδύναμη στον κόσμο. Ζήτησε από τους αξιωματικούς να υπερασπίζονται το Σύνταγμα, την Αμερική και τη σημαία και όχι κόμματα και συμφέροντα. Σωστή συμβουλή.
Αυτό ισχύει και για τους Έλληνες αξιωματικούς. Η ελευθερία δεν χαρίζεται, απαιτεί διαρκή επαγρύπνηση. Οι κακές γλώσσες στην Αμερική λένε ότι επειδή δεν τον χειροκρότησαν, λέει: ρε παιδιά, δεν θα έχω κανένα χειροκρότημα, χειροκροτήστε με, για να εμψυχωθεί. Ο Ταγιάννη, υπουργός εξωτερικών της Ιταλίας, κανένας Ιταλός δεν θα πατήσει το πόδι του στην Ουκρανία, και όσον αφορά τα όπλα που δίνουμε εμείς, απαγορεύουμε να τα χρησιμοποιήσουν στο έδαφος της Ρωσίας, για στόχους μέσα στη Ρωσία, και είπε τέτοιες αποφάσεις θα πρέπει να λαμβάνονται συλλογικά στο ΝΑΤΟ. Αυτό ήταν ένα καρφί στο Στόλτεμπεργκ, ο οποίος πήγε να προκαταβάλει τους πάντες για το θέμα αυτό, μιλώντας στο Economist. Πάμε στο τελευταίο μας θέμα, γιατί ξεφύγαμε. Λοιπόν, ο Ζελένσκι, όπως είπαμε, σε 20 μέρες γίνεται στη Λουκέρνη διεθνής διάσκεψη για την ειρήνη στην Ουκρανία. Στόχος του Ζελένσκι και αυτών που σχεδιάζουν αυτή την ιστορία είναι να μαζευτούν το δυνατόν περισσότερες χώρες από όλο τον κόσμο και οι μεγαλύτερες, και εκεί να πάρουν αποφάσεις οι οποίες να δοθούν ως τελεσίγραφο στην Ρωσία, να απομονώσουν τη Ρωσία δηλαδή. Όμως έρχονται διάφορες ακυρώσεις. Ο Biden λέει: δεν θα μπορέσω να παραστώ γιατί θα μαζεύω λεφτά για την προεκλογική μου εκστρατεία εκείνες τις μέρες, που αυτό είναι ρίξιμο, έτσι, τον πουλάει τον Ζελένσκι. Επίσης η Κίνα κάνει άλλο κόλπο, μαζί με τη Βραζιλία συμφώνησαν να κάνουν μία σύνοδο στην οποία να είναι παρούσα και η Ρωσία. Δηλαδή κάνουν αντικίνηση σε σχέση με... Για να δούμε τώρα. Ο Ζελένσκι κάλεσε τον Biden και τον Τζίμπικ να έρθουν στη Σύνοδο Κορυφής για την ειρήνη στην Ελβετία. Παρακαλώ δείξτε την ηγεσία σας για την ειρήνη, πραγματική ειρήνη, όχι διάλειμμα μεταξύ επιθέσεων. Οι προσπάθειες της παγκόσμιας πλειοψηφίας είναι η καλύτερη εγγύηση για την εκπλήρωση των υποχρεώσεων. Η Κίνα υποσχέθηκε ασφάλεια στην ανεξάρτητη Ουκρανία στο μνημόνιο της Βουδαπέστης, με βάση το γεγονός ότι η Ουκρανία παραιτήθηκε τότε από τα πυρηνικά όπλα. Εάν η Ουκρανία είχε πυρηνικά όπλα, θα μας είχε επιτεθεί η Ρωσία? Όχι. Γιατί λοιπόν να μιλάμε για ισορροπία μεταξύ των χωρών μας? Η Κίνα πρέπει να προστατεύσει την Ουκρανία. Να πούμε ότι το μνημόνιο της Βουδαπέστης υπογράφηκε από Ουκρανία, Ρωσία, ΗΠΑ και Μεγάλη Βρετανία, δεν επικυρώθηκε από τις 4 χώρες, ούτε καν από την Ουκρανία, και δεν είχε υπογραφεί από την Κίνα. Η Βραζιλία και η Κίνα ανακοίνωσαν μία εναλλακτική διάσκεψη για τη σύγκρουση στην Ουκρανία, με ισότιμη συμμετοχή τόσο της Ρωσίας όσο και της Ουκρανίας. Αυτό είναι δεύτερη τορπίλη μετά την τορπίλη που έριξε ο Biden και είπε ότι δεν θα είμαι εκεί. Η Βραζιλία και η Κίνα κάλεσαν άλλες χώρες να υποστηρίξουν την έκκλησή τους για μια διεθνή διάσκεψη με τη συμμετοχή της Ρωσίας και της Ουκρανίας για να συζητηθεί ο τερματισμός της σύγκρουσης. Ο Wang Wenbin, εκπρόσωπος του Κινέζικου Υπουργείου Εξωτερικών, δήλωσε: θα χαιρετήσουμε την προθεμία όλων των χωρών, τόσο των αναπτυσσομένων όσο και των αναπτυγμένων, να υποστηρίξουν την πρωτοβουλία και να συμμετάσχουν σε αυτήν τη συνενετική, που θα συμμετέχουν και οι Ρώσοι και οι Ουκρανοί δηλαδή, διάσκεψη. Η Ουκρανία θα υποστεί μεγάλες εδαφικές απώλειες πριν από το τέλος του έτους, σύμφωνα με τις δυτικές υπηρεσίες ασφαλείας. Η έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού στις Ουκρανικές Ένοπλες Δυνάμεις και η κυριαρχία του ρωσικού πυροβολικού δεν θα επιτρέψουν στην Ουκρανία να αναλάβει την πρωτοβουλία των κινήσεων στα πεδία των μαχών, λέει η Frankfurter Allgemeine Sonderzeitung. Οι ειδικοί της εφημερίδας επισημαίνουν ότι ο Ουκρανικός στρατός θα νιώσει τις συνέπειες της αυξημένης αυτής επιστράτευσης μόνο το φθινόπερο. Η Die Welt έγραψε προηγουμένως ότι οι προσπάθειες του Ουκρανικού στρατού να υπερασπιστεί το Χάρκοβο αποδυνάμωσαν τα άλλα μέτωπα. Ο Ζελένσκι είπε ότι η Ρωσία προετοιμάζει μια άλλη ομάδα στρατευμάτων κοντά στα Ουκρανικά σύνορα για μια επίθεση 90 χιλιόμετρα βορειοδυτικά του Χάρκοβο, μάλλον προς το Σούμι. Στόχος η ακόμα μεγαλύτερη αποδυνάμωση, γιατί για να στείλει δυνάμεις στο Σούμι από κάπου πρέπει να τις πάρει. Και υπάρχει ένα βίντεο με ισχυρά πυρά πυροβολικού στο Σούμι,
που αυτό είναι προάγγελος, όπως είπαμε και χθες, επίθεσης το στρατό ξηράς. Προηγείται το πυροβολικό και μετά έρχονται οι δυνάμεις ελιγμού. Η Ουκρανία απελευθερώνει τους πρώτους καταδίκους προκειμένου να καλύψει την έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού. Σχεδόν 350 κρατούμενοι έχουν ήδη αποφυλακιστεί, ενώ τα δικαστήρια εξετάζουν την αποφυλάκηση τα αιτήματα ακόμα 4.000 φυλακισμένων. Εδώ να πούμε το εξής, ότι ο πρώτος διδάξας που απελευθέρωσε εγκληματίες είναι η Τουρκία των Νεοτούρκων, που τους απελευθέρωσε με απόφαση του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Αυτοί αποτέλεσαν τις παραστρατιωτικές ομάδες που διέπραξαν τη γενοκτονία των Ελλήνων, των Αρμενίων και των Ασσυρίων. Η πρώτη διδάξασα η Τουρκία. Δεύτερος διδάξας, η δεύτερη διδάξασα η Ρωσία, που απελευθέρωσε δεκάδες χιλιάδες με τους Βάγνερ, και τώρα έρχεται με δειλά βήματα και η Ουκρανία. Την αλήθεια να λέμε, έτσι. Πάμε. Sky News. Η Ρωσία παράγει βλήματα πυροβολικού περίπου 3 φορές πιο γρήγορα από τους δυτικούς συμμάχους της Ουκρανίας και κατά 75% φθηνότερα από αυτούς. Ένα αμερικανικό στρατηγικό αναγνωριστικό Global Hawk, μη επανδρωμένο αεροσκάφος, κάνει κύκλους κοντά στην επικράτεια του Κρασνοντάρ, στην Νότια Ρωσία, απέναντι από το Σότσι, το Αντλέρ, το Τουαψέ και το Νοβοροσίσκ, καθώς και τη γέφυρα της Κριμαίας. Οι Ρώσοι κατηγορούν την Αμερική ότι με αυτές τις πτήσεις συλλέγουν πληροφορίες στοχοποίησης που τις δίνουν στους Ουκρανούς και μετά έρχονται οι πύραυλοι. Ρώσοι μηχανικοί, πολλοί Ρώσοι μηχανικοί βρίσκονται στη Βόρεια Κορέα και εργάζονται για την ανάπτυξη ενός νέου κατασκοπικού δορυφόρου. Ο Πούτιν είπε ότι είχε κάνει το Reuters ένα άρθρο που στηρίζεται σε 4 πηγές που έλεγε ότι η Ρωσία θα σταματήσει τις επιθετικές ενέργειες και από την άλλη πλευρά το Κίεβο θα έλεγε εντάξει, θα δεχθώ να καθίσω στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων χωρίς να απαιτώ να φύγετε από αυτά τα εδάφη, κάτι τέτοιο δηλαδή. Και ο Πούτιν είπε εντάξει, άμα γίνει αυτό, εγώ λέει κάθομαι στο τραπέζι και δεν θέλω άλλα εδάφη. Και υπάρχει ένα σκεπτικό ολόκληρο που αναπτύσσει το CNN, το οποίο αξίζει να το δείτε, μπορείτε να το διαβάσετε στο Infognomon, δεν έχουμε χρόνο. Ταξίδι για 3 μέρες του Μακρόν στην Γερμανία, δεν έχει ξαναγίνει, λέει, τα τελευταία 24 χρόνια, είναι η μοναδική φορά που με επίσημη πρόσκληση του Προέδρου της Δημοκρατίας της Γερμανικής Ομοσπονδίας πηγαίνει στη Γερμανία ο Μακρόν. Θέλει να γίνεται μια προσπάθεια σύσφιξης των σχέσεων των δύο χωρών, του γαλλογερμανικού άξονα, επανακαθορισμού των ισορροπιών, αν θέλετε, δεδομένου ότι οι ακροδεξιές εθνικιστικές ομάδες σε αυτές τις εκλογές πιθανόν να αναδεχθούν σε τρίτη δύναμη στο Ευρωκοινοβούλιο. Και αν αναδεχθούν τρίτη, μπορεί μετά να γίνουν και δεύτερη. Εδώ λοιπόν καθορίζουν νέα στρατηγική και τρομερό θέμα, ξέρετε, η αυτοκινητοβιομηχανία, δεν έχω στοιχεία, αλλά από τις συζητήσεις που έχω κάνει αποτελούν τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Ισπανίας που έχει και αυτή, αλλά κυρίως της Γαλλίας και της Γερμανίας και της Ιταλίας. Τώρα λοιπόν που η νέα μόδα είναι τα ηλεκτρικά και λέει ετοιμάζεται η Κίνα να στείλει στην Ευρώπη ένα ηλεκτρικό με 20.000 ευρώ. Διπλάσια τιμή έχουν τα ευρωπαϊκά. Και λέει ότι θα πληγούν οι αυτοκινητοβιομηχανίες και αυτό αποτελεί τεράστιο πλήγμα στην οικονομία της Ευρώπης. Απ' την άλλη πλευρά ετοιμάζονται, λέει, να βάλουν δασμούς, αλλά αν βάλουν δασμούς και απαντήσει και η Κίνα, θα έχει πρόβλημα, για παράδειγμα, η Mercedes, της οποίας το 16% των εξαγωγών πηγαίνει στην Κίνα. Αν μου βάλουν, λέει, και εμένα τέτοια, θα υποστώ, δηλαδή το κέρδος θα είναι μικρότερο από τη ζημιά που θα υποστώ. Είναι μεγάλο θέμα, διαβάστε το σχετικό άρθρο και αυτό στο Infognomon πολιτικά. Και που δεν είπαμε τίποτα σήμερα για το συμμετέχω.
Λοιπόν, το συμμετέχω πάει δυνατά. Σας το ξαναλέω, να μην χάνουμε το θάρρος μας. Το ότι δεν το βλέπετε σε μεγάλα κανάλια κατά την άποψή μου είναι θετικό. Εάν αυτή η κοινωνία θέλει, επαναλαμβάνω, δεν είμαστε ισοπεδωτικοί, τουλάχιστον ομιλών, σεβασμός σε όλα τα κόμματα. Μερικές φορές κάνουμε κριτική επί του συγκεκριμένου, ότι στη Βουλή δεν βγήκαν στα κάγκελα για κάποιο ζήτημα, εκεί ναι, αλλά από εκεί και μετά δεν αμφισβητούμε τις προθέσεις των κομμάτων, δικαιούνται να κάνουν πολιτική, να λένε ό,τι θέλουν, να πράττουν ό,τι θέλουν, και όπου διαφωνούμε, επί του συγκεκριμένου κάνουμε κριτική. Εν πάση περιπτώσει, κατά την άποψή μου, μια χαρά. Κανονικά, αν ίσχυε η ισονομία, η ισοπολιτεία και η σιγορία, θα έπρεπε το συμμετέχω να είναι και σε όλα τα κανάλια. Αλλά τέτοιο πράγμα, καληνύχτα, θα γίνει όταν λειτουργήσει η πραγματική δημοκρατία στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, αν οι πολίτες θέλουν κάτι ή τέλος πάντων θέλγονται, εγώ δεν λέω ότι είμαστε και από αυτά που πρεσβεύει η Επιτροπή για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο και η πρωτοβουλία να κατέρθουν στις εκλογές μέλη της Επιτροπής, τις ευρωεκλογές, με το ψηφοδέλτιο συμμετέχω για την Εθνική Κυριαρχία και την Κύπρο. Εάν αυτό λοιπόν θέλγει τους πολίτες, κανένα κανάλι και κανένα παράκετρο δεν μπορεί να σταματήσει τους πολίτες. Από στόμα σε στόμα, από φίλο σε φίλο, διαδώστε το, μπείτε στην ιστοσελίδα, γιατί βλέπω πέσανε οι ρυθμοί εγγραφών. Μπείτε στην ιστοσελίδα, γιατί η ιστοσελίδα, μέσω της ιστοσελίδας θα κάνουμε πράξη τις δημοκρατικές διαδικασίες, να ακούμε την άποψή σας. Γραφτείτε λοιπόν, και αυτή η εβδομάδα είναι η τελευταία, δηλαδή Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, στο 2-10-33-16-036, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο να σας στέλνουμε ψηφοδέλτια. Ψηφοδέλτια πάντως θα υπάρχουν σε όλα τα εκλογικά τμήματα. Αν κάποιος θέλει να έχει και υποστηρικτικό υλικό να πείσει κάποιος, αυτοί στείλτε μας όνομα, διεύθυνση και κινητό τηλέφωνο, το ταχυμεταφορέας, σε 24 ώρες, το πολύ 48 ώρες θα τα έχετε στα χέρια σας. Το κανάλι μας μου αρέσει, σχόλια, υποστήριξη και πάμε. Λοιπόν, καληνύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.